Γεια σας, σήμερα κάνουμε ένα βίντεο με ένα σκυλάκι. Αυτό θα το ανεβάσω γιόλο. Αν θέλετε μην πείτε το όνομα αυτού. Α, το σκυλί! Είναι τόσο αστείο. Θα ανεβάσεις το βίντεο που κάναμε ρε Νίκη. Ναι, θα το ανεβάσω μια μέρα. Είσαι ένα μικρό κουτάβι που τρέχεις πάρα πολύ γρήγορα. Και έλα, έχει πέτρα, έχει πέτρα, έχει πέτρα. Έχει πέτρα. Μπα. Και τώρα ήρθε η ώρα να δείτε τα κόλπα. Πάμε στη σκιά. Φακ. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Φακ. Τρέχει. Έλα Νίκη, μην το βασανίσεις. Μπορείς να τραβήξεις. Όχι, θα το χαλάσω όλα. Κάτσε. Εγώ θέλω να σε χαλάσω, μπορεί να το πατήσω. Κάνει πού. Κάνει πού. Εγώ τραβάω. Εσύ είσαι ηλίθιο. Δεν ξέρω, μου το έχει δώσει ο... Τσα. Δεν ξέρω πότε μου ξεμιλώσει. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Τώρα τι θα γίνει. Κάνε πάντα. Έλα, δώσ' μου, Νίκη. Αυτό το σκυλί είναι πολύ γρήγορο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Bye.